Λαμβάνουμε φέτος το 15ήμερο Σκαγιώτικης Ερασιτεχνικής Δημιουργίας που διοργανώνει ο Δήμος Λάρνακας για τέταρτη συνεχή χρονιά. Απόψε τραγουδάμε για τη μοντέρνα Σταχτοπούτα, για το πιο λαμπρό αστέρι, τραγουδάμε για την Αλίκη. Η ζωή της Αλίκης έμοιαζε με παραμύθι, όπως και η απόψινή παράσταση που μοιάζει με ένα παραμύθι, το οποίο θα μας ταξιδέψει πολύ πίσω. Πριν περίπου 8 μήνες, η παιδική χοροδία του οδείου μας ξεκίνησε δειλά-δειλά τις δοκιμές της με τραγούδια που η Αλίκη τραγούδισε και έκανε επιτυχίες. Η παιδική χοροδία δημιουργήθηκε το 2003, ενώ έχει γυρίσει στο ενεργητικό της πολλές επιτυχημένες εμφανίσεις. Το Musical Αλίκη, που θα παρακολουθήσετε σε λίγο, είναι η μεγαλύτερη παραγωγή της χοροδίας. Για την πραγματοποίηση της παράστασης αυτής έχουν δουλέψει αρκετοί άνθρωποι, μικροί και μεγάλοι. Θα ήταν παράληψή μου όμως να μην αναφέρω πρώτη στη σειρά τη Μαρία Ιωάννου, που έδωσε ψυχή και σώμα τον τελευταίο καιρό για να σκηνοθετήσει, να διδάξει τη θεατρική της ομάδα Tribe Productions και να κατασκευάσει τα σκηνικά της παράστασης. Εύχομαι στη Μαρία και σε όλα τα παιδιά της θεατρικής της ομάδας κάθε επιτυχία στο δύσκολο έργο που επέλεξαν να κάνουν και τους ευχαριστώ ολόψυχα. Θερμές ευχαριστίες στην καθηγήτρια και μαέστρο της χοροδίας, κυρία Αντωνίτσα Καβάταη, που επίσης δούλεψε σκληρά για το καλύτερο απόψινό αποτέλεσμα. Τον κύριο Νίκο Ηρακλέους για τις χορογραφίες του και όλα τα παιδιά του χορευτικού που κουράστηκαν και αυτά το τελευταίο διάστημα. Επίσης ευχαριστώ τον κύριο Νίκο Ηρακλέους για την παραχώρηση της σχολής του για τις πρόβες μας. Ευχαριστώ την πιανίστρια Έλενα Κώστα και μαθήτρια του οδείου μας για την υπομονή και την επιμονή της και βέβαια όλα τα παιδιά της χοροδίας που πάλεψαν σκληρά μαζί με τα υπόλοιπα μαθήματά τους για να πετύχουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα σήμερα. Ευχαριστώ επίσης την κυρία Έλλη Θεοδόρου για την πολύτιμη βοήθειά της, το τυπογραφείο Ζαφύρης, την τηλεόραση Vox TV, το ράδιο 99 FM που ήταν χορηγός επικοινωνίας, το ανθοπολείο Νίκος Creations στα Λιβάδια, τις πολιτιστικές υπηρεσίες του Δήμου Λάρνακας και βεβαίως τον Δήμο Λάρνακας που μας δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσουμε τη δουλειά μας. Επίσης ευχαριστώ το Rock and Ball Bowling Center στην Ορόκληνη, την Ελληνική Τράπεζα, την εταιρεία Artemis και το καφεστιατόριο Βιάλε που είναι υποστηριχτές της παράστασης. Η Αλίκη έβγαινε στην οθόνη και το σινεμά μύριζε νιάτα, αισιοδοξία και ανεμεγιά, όπως και απόψε. Ήταν το κορίτσι που με το πρίο, τη ζωντάνια και τη τσαχπινιά της ξυπνούσε όνειρα. Έδινε χαρά και πόγιαζε το κοινό με δύναμη και κουράγιο. Ας την υποδεχτούμε λοιπόν και καλή σας ακρόαση. Ευχαριστώ.
Και είναι τόσο γαλανός και τόσο φωτεινός.